τους, καλώς τους. Πόσο χαίρομαι που σας βρίσκω πάλι εδώ. Τι ωραία που καλοκαιριάζει, που άνοιξε ο καιρός, που ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες. Φτάνει πια αυτή η κλεισούρα. Δεν θα μπουτρουμιαζόμαστε άλλο, φίλοι μου. Δεν είναι υπέροχο. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα κι εγώ ότι είναι πολύ ωραία ευκαιρία να ξεκινήσουμε σιγά σιγά την εκπομπή μας, να τη βολτάρουμε ακόμα περισσότερο. Ούτως ή άλλως σας έχουμε κάθε φορά που συναντιόμαστε εδώ μαζί τηλεοπτικά προτάσεις για το που μπορείτε να φάτε, να πιείτε, να διασκεδάσετε, να γυμναστείτε, να ντυθείτε, να γδυθείτε, να φτιάξετε μαλάκια, να βαφτείτε, να κάνετε νυχάκια. Γιατί να μην τα κάνουμε αυτά από ένα καταπληκτικό, ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο, κεντρικά αλλά και απόμερα, ήσυχα αλλά και φασαριόζικα, πολυτελέστατα αλλά και γουστόζικα. Βρισκόμαστε λοιπόν στο καφέ Όπερα, πάρα πολύ γνωστό εδώ στο Εγάλο, δεν το συζητώ, εδώ το ξέρουν όλοι. Αλλά και όχι μόνο, μια που στο Όπερα, στο Εγάλο, στη Χρυσοστόμου Σμύρνης και Σμύρνης, έρχονται οι καλύτεροι πελάτες, μιλάμε για πολύ ωραίο κόσμο, μιλάμε για πολύ ωραίο κόσμο, κυριολεκτικά από όλη την Αττική. Και γιατί όχι, τόσο προσεγμένος χώρος, τέτοια ωραία καφεδάκια από νωρίς το πρωί, κοκτέιλ το βράδυ για τους πιο ξενυχτέριδες, πάρα πολύ ωραίες επιλογές σε σνακ, σε κρύα πιάτα, φάτε ένα τοστάκι, να κεράσει ένα γλυκάκι. Καλή μην φάτε ακόμα, αλλά ακόμα δεν ξεκίνησε η εκπομπή. Σιγά σιγά, δεν θα σας πω ακατάδεκτους. Ξεκινάμε λοιπόν και πάμε να... Τι να κάνουμε πρώτο στη σημερινή εκπομπή. Ίσως θα ήταν καλύτερα σήμερα να ξεκινήσουμε λίγο με ένα ξεπιάσιμο. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Έγιρα η γυναίκα. Όλο το χειμώνα, λίγο υγρασία, λίγο κλεισμένοι οι χώροι, λίγο που η βιταμίνη D έλειψε γιατί δεν υπήρχε το σωστό το φως. Όλα αυτά φέρανε το σώμα σε μια κατάσταση που μπορεί λίγο να έχει πιαστεί. Τον εγκέφαλο που μπορεί να έχει απονευρωθεί, που λέει ο λόγος. Χρειάζεστε λοιπόν ένα χώρο που μπορείτε να πάτε, να χαλαρώσετε, να σας μασαζάρουνε, έμπειρα χεράκια που να σας πατήσουν κάτω με την καλή έννοια, αλλά και από την άλλη να σας δώσουν ένα αισθησιακό μασάζ, το οποίο, αισθησιακό και με αυτή τη... Για όνομα του Θεού, καλέ, σταματήστε και είναι και μέρες γιορτινές. Ένα μασάζ το οποίο θα σας χαλαρώσει, θα σας φέρει ευεξία πνευματική, θα σας πάρει όλο το στρες της ημέρας. Προτείνω να το δοκιμάσετε στο τέλος της ημέρας, όταν ας πούμε θα έχετε ξεμπλέξει από τις πολλές επαγγελματικές υποχρεώσεις ή εναλλακτικά ξεκινώντας το πρωινό σας για να έχετε ευεξία και υπέροχη διάθεση όλη την ημέρα σε όλες τις υποχρεώσεις. Αυτά είναι μερικά μόνο από τα ωφέλη του μασάζ που σε πολλές χώρες θεωρείται επιβεβλημένο, σχεδόν με ιατρική συνταγή. Πάμε να δούμε πού θα κάνουμε το πιο απολαυστικό μασαζάκι της πόλης. Golden Lotus. Ανανεώστε σώμα και πνεύμα με μασάζ σε ένα χώρο απόλυτης χαλάρωσης και ηρεμίας. Θα μας βρείτε Αριστοφάνους 23α Χαλάνδρη. Τηλέφωνο 21068 20019 και στο 698 040 88 81. Πω, αυτό ήτανε μασάζ. Όχι αυτό που λέμε σφινάκι, πολλή ώρα, όσο χρειάζεται ο κάθε από εσάς, η κάθε μία από εσάς ξεχωριστά, γιατί ξέρετε το κάθε σώμα έχει τις δικές του ανάγκες, απαιτήσεις, ευαισθησίες και χρειάζεται το δικό του χρόνο για να μπορέσει να χαλαρώσει και να δεχτεί αυτή την ξεχωριστή φροντίδα. Πραγματικά χαλαρώσαμε τόσο πολύ και είχαμε τόσο πολύ χρόνο για να καταφέρει να καθαρίσει ο εγκέφαλός μας και να ξεχαστούμε, που αποφασίσαμε να συνεχίσουμε να ασχολούμαστε μόνο με τον εαυτό μας. Εγώ που δεν μπορώ να σταματήσω να σερφάρω ποτέ, ούτε την ώρα του μασάζ. Άστα σου λέω. Μιλάμε δηλαδή για μια κατάσταση απαράδεκτη. Λέω που να σερφάρω. Μίλησα με τους φίλους μου στα social media, που σας έχω πάντα προτεραιότητα και το ξέρετε αυτό. Γιατί να μην σερφάρω και λίγο σε κάτι πιο γυναικείο, σε κάτι πιο κοριτσίστικο. Έτσι λοιπόν μπήκα σε ένα e-shop, κορίτσια μου, που τελευταία ανακάλυψα που έχει μέσα όλα τα καλλιτικά του κόσμου. Μακιγιάζ,
κρεμούλες, προϊόντα περιποίησης, προσωπικής ομορφιάς. Πολύ ωραίες επιλογές για να κάνετε δώρα τώρα μέρες που είναι στις φίλες σας και στα αγαπημένα σας πρόσωπα. Αν έχεις καμιά βαφτιστήρα, θα σε λατρέψει. Μην το συζητάς. Έτσι λοιπόν μπορείτε στο πιο ενημερωμένο e-shop καλλιτικών, το οποίο υπάρχει, να μπορέσετε να κάνετε κατευθείαν online την παραγγελία σας, όπου και να βρίσκεστε, να μπορείτε να έχετε τα καλλιτικά που θέλετε στην πόρτα του σπιτιού σας, στην κυριολεξία, χωρίς κόπο, χωρίς να πείσετε σε ποτηλιάρισμα κίνηση και τέτοια πράγματα, χωρίς αναμονές και καθυστερήσεις. Παράλληλα με αυτόν τον τρόπο μπορείτε πολύ εύκολα να κάνετε μία σύγκριση τιμών, να μαθαίνετε τι καινούριο κυκλοφορεί στην αγορά από καλλιτικά που, όπως ξέρετε, δεν σταματούν ποτέ να βγαίνουν καινούργιες σειρές για να μας εντυπωσιάζουν και να μας κάνουν ακόμα πιο όμορφες και ακόμα πιο λαμπερές, αν είναι ποτέ αυτό δυνατόν. Φυσικά, το κατάστημα το οποίο επιλέξαμε για εσάς έχει και το φυσικό χώρο, όπου μπορείτε να πάτε, να διαλέξετε από εκεί τα προϊόντα που σας ενδιαφέρουν και να έχετε μια πιο προσωπική επαφή, ό,τι προτιμάτε. Shine bright like a diamond. Η επιλογή στην ομορφιά είναι Beauty House. Shine bright like a diamond. Τα πιο επώνυμα καλλιτικά και είδη κομμωτηρίου. Τα πάντα για την ομορφιά σας. Βρισκόμαστε Λεωφόρο Σαλαμίνος 238 στη Σαλαμίνο. Το τηλέφωνά μας είναι 210 46 50 330. Επισκεφτείτε μας και στο site μας www.beautyhouse.gr. Αχ, τι ωραία κορίτσια! Έχω τάση μαλλιού που με συμφέρει, αλλά ισχύει κιόλας. Είναι και το καλοκαίρι του 2016 που η τάση των μαλλιών, ναι, είναι τα κατάλευκα μαλλιά. Κατάλευκα. Να γερνάς και να χαίρεσαι. Όχι τέτοιο. Είναι τα λευκά τα μαλλιά. Όχι τα λευκά τα μαλλιά, αλλά τα λευκά τα μαλλιά. Δηλαδή να είναι άσπρα, αλλά να δεν είναι και άσπρα, λευκά. Ναι, μάλλον δεν τα εξηγώ πολύ καλά. Αυτά άσπρα, λευκά. Well, δεν πάμε καλύτερα σε μερικούς πιο ειδικούς να μας δείξουν κατευθείαν στην πράξη τώρα, τι να συζητάμε. Ποιες είναι οι τάσεις των μαλλιών, όχι είναι τα λευκό-άσπρο ασημί. Απλά δεν σας τοποθετώ σωστά. Μ' αρέσει να το βλέπω στο κεφάλι μου. Όχι να το λέω, είναι αυτό που λένε να θέλω να το φάω, όχι να το περιγράψω. Ένα τέτοιο. Πάμε λοιπόν να μας τα φτιάξουν κατευθείαν τα μαλλιά, να μας κάνουν κούκλες, γιατί αν δεν είναι στη γυναίκα το μαλλί η μεγαλύτερη αλλαγή, ανανέωση, έτσι, η σωστή δόση αυτοπεποίθησης που χρειάζεστε ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές και τις πιο ντουβρουτιασμένες εποχές, δεν μπορώ να φανταστώ τι άλλο μπορεί να είναι. Το νέο σαλόνι ομορφιάς Beauty World, Παϊδέσποινα Γαβαλά. Είμαστε ανοιχτά καθημερινά, Δευτέρα ως Σάββατο, από τις 10 το πρωί έως τις 9.30 το βράδυ. Ο καλύτερος τρόπος να πάρετε μια αίσθηση των υπηρεσιών μας είναι να επισκεφτείτε το Beauty World στην Κηφισιά, Λεβίδου 5, και να αφαιθείτε στα έμπειρα χέρια μας. Τηλέφωνο για ραντεβού μία μέρα πριν στο 210 62 30 640. Να μην είμαι η Kate Middleton. Δεν ήθελα τα παλάτια, καλά δεν με χαλάγανε. Δεν ήθελα και το William, δεν μ' αρέσει.
Ο Έλληνας είναι πιο... Αλλά κάτι που ζηλεύουμε, βρε παιδί μου, ειδικά εμείς οι γυναίκες, οι νοικοκυρές, είναι ότι ποιος γελάει. Δεν είμαι εγώ νοικοκυρά. Αυτό που ζηλεύουμε όμως, εμείς οι χαροπές νοικοκυρούλες, είναι να έχουμε έναν άνθρωπο που και που, κάθε μέρα, όλη μέρα θα λέγω εγώ, να μας φροντίζει λίγο το σπίτι μας, το χώρο μας, αλλά και βέβαια πιο μεγάλες ανάγκες που μπορεί να έχει καθένας από εσάς και κάθε σπίτι, όπως η φροντίδα ενός ηλικιωμένου δικού μας ανθρώπου, που δεν μπορούμε να είμαστε μαζί του όλη μέρα λόγω επαγγελματικών και άλλων υποχρεώσεων, αλλά πρέπει να τον αφήσουμε στα καλύτερα χέρια. Ή βέβαια να φροντίζει να κρατάει το παιδί μας για τις ώρες που εμείς είμαστε απασχολημένοι με άλλες δραστηριότητες. Ποιον μπορείς να εμπιστευτείς για να στα κάνει όλα αυτά, αν δεν ανήκει στο πολύ στενό σου περιβάλλον, που ξέρετε ότι ακόμα και σε τέτοιες περιπτώσεις καμιά φορά έχουμε δυσάρεστες εκπλήξεις και εξελίξεις. Καλύτερα λοιπόν να εμπιστευτούμε την τύχη του σπιτιού μας, της ζωής μας δηλαδή, και των δικών μας ανθρώπων σε ένα γραφείο ευρέσεως εργασίας που βρίσκεται 15 ολόκληρα χρόνια στο χώρο, έχει σταθερούς και γιατί όχι φανατικούς πελάτες που έχουν πραγματικά να λένε για την εμπιστοσύνη, την εχεμήθεια, τη διακριτικότητα που είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτές τις πολύ κρίσιμες επιλογές για τη ζωή μας. Πάμε να τους γνωρίσουμε. Είμαι ο Γιώργος Κομορκοστόπουλος και έχω γραφείο ευρέσεως εργασίας για την επωνυμία Άττικα στο σταθμό του Μετρό Αττική. Εδώ και 15 χρόνια αυτή είναι η δουλειά μου. Επιλέγω ανθρώπους, κυρίες, να φροντίζουν τον παππού, τη γιαγιά, τα παιδιά και να κάνουν τις δουλειές στο σπίτι. Μπορείτε να με βρείτε στο τηλέφωνο 210 88 11 555. Το γραφείο μου είναι στην οδό Ευαλκίδου 5, στο σταθμό του Μετρό Αττική. Το κριτήριο με το οποίο κάνω την επιλογή είναι ένα και μοναδικό. Είναι σαν να επιλέγω ανθρώπους για το δικό μου σπίτι, για τους δικούς μου ανθρώπους. Μόνο έτσι θα μείνετε ευχαριστημένοι και θα κοιμόμαστε ήσυχοι. Και εμείς και εσείς. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ και 25 ολόκληρα χρόνια κυριολεκτικά μας απογειώνουν στα ουράνια, στέλνουν την αδρεναλίνη μας στα ύψη και για να μην πέσουμε από τα μπαλκόνια, για να ζήσουμε την αδρεναλίνη και τα ύψη, μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο οργανωμένα, λίγο πιο επαγγελματικά και να πάμε στην πιο καταξιωμένη στην Ελλάδα σχολή ελεύθερης πτώσης. Skydivers. Ζήσε την αδρεναλίνη σου στα ύψη. Ελάτε σε εμάς για να ζήσετε μια νέα εμπειρία με σιγουριά και ασφάλεια. Σύμφωνα με πρόσφατη έρευνα, ένα στοιχείο που μπορεί πραγματικά να μας κακοχαρακτηρίσει ως πρώτη εντύπωση που θα μας γνωρίσει κάποιος, οποιοσδήποτε κάποιος, για να μιλάμε και ωραία ελληνικά, είναι τώρα μην είναι τα ρούχα μας φρεσκοσιδερωμένα, μοσκοβολιστά, καθαρά και περιποιημένα. Με βλέπετε εμένα έτσι, τα προσέχω αυτά. Για να είναι λοιπόν και τα δικά σας τα ρουχαλάκια πάντα στην πένα, χωρίς όμως να πρέπει να έχετε αναμονές, καθυστερήσεις, αυτό και τα λοιπά. Περιμένεις, μα πότε επιτέλους θα είναι έτοιμο το κουστούμι μου. Αμάν, το βράδυ πρέπει να πάω σε μια εκδήλωση που πότε είχα ξεχάσει. Με καλέσανε τελευταία στιγμή. Έχει πολλά καλέσματα τώρα. Έχω τα σωστά στεγνοκαθαριστήρια που έχουν τις πιο προσιτές τιμές. Δεν είναι καθαρή, αλλά πότε δεν είναι ακριβά, δεν είναι αυτά. Που μπορούμε όλοι να έχουμε εμφάνιση φιγουρινιού σε τιμές μνημονιακές. Πλυντήρια και στεγνοτήρια. Quick Wash. Θέλετε ρούχα καθαρά και στεγνά σε μόνο λίγη ώρα? Τότε ελάτε σε εμάς. Έχουμε τη λύση και στις καλύτερες τιμές. Βρισκόμαστε Εφραγιάδων 7072 Πειραιάς. Τηλέφωνο 213 0247 691. Επισκεφτείτε μας και στη σελίδα μας στο Facebook quickwash.piraeas. Αυτές τις μέρες το παιδί σας έχει άπλετο χρόνο στη διάθεσή του. Μα άπλετο. Ξέρετε τώρα, κλειστά σχολεία, λιγότερα διαβάσματα.
καθόλου διαβάσματα. Ναι. Τέλος πάντων, έχει χρόνο. Τι να το κάνεις το παιδί? Στην αρχή χάρηκε ότι θα ξεκουραστεί. Τώρα όμως έχει νεύρα. Πρέπει κάπου να εκτονωθεί. Κάπου να ξεσπάσει κι αυτό. Από την άλλη, είναι και θέμα λογικής. Αυτό δεν το έχεις κλεισμένο στο διαμέρισμα. Τι είναι, γιάφκα? Δεν γίνεται. Το παιδί θέλει να τρέξει, να εκτονωθεί, να ξεσπάσει, να τρέξει και εσύ από πίσω να το κυνηγάς, να αθληθεί και να ασχοληθεί με το πιο αγαπημένο αντρικό σπορ, το ποδοσφαιράκι. Από μικρό να μαθαίνει πώς θα γίνει. Και αν είναι κανένα φυσικό ταλέντο, θα σου γίνει πρώτο όνομα, φέρε περιουσίες που θα βγάλετε. Να τη θυμηθείτε μετά την Ανά, ότι σας παρότρινε. Και καλά δεν θυμάστε την Ανά. Τις εξαιρετικές ακαδημίες ποδοσφαίρου που θα σας προτείνω εγώ τώρα, τις καταπληκτικές, τις οργανωμένες, τις πολυετής. Δεν θα τις θυμάστε, μόνο θα τις θυμάστε και θα τις χαίρεστε. Να δείτε κάτι ωραία φιλαράκια που θα κάνουν και δύο παιδί σας. Να δείτε κάτι αυτά θα ανυπομονεί να πηγαίνει, θα σας παρακαλάει μετά. Ο καλύτερος τρόπος για να περάσει τις λίγες ελεύθερες του ώρες. Έχω να σας πω, όλη μέρα, κάθε μέρα, σουβλάκι με 1 ευρώ! Στο Παγκράτη είναι αυτό, παιδιά. Έχω κάνει τρελές χαρές και πάω που λες Παγκράτη, εγώ όπως με βλέπεις, κλωτσοπατινάδα με τη γόβα. Και τι βλέπω? Έναν υπέροχο χώρο, πολύ νεανικό, ασχέτως που το μαγαζί είναι χρόνια, το έχουν κάνει, είναι παιδί μου, ξέρεις τώρα, σύγχρονο κτλ. Είναι η νέα τάση της εποχής και στο σουβλάκι. Αλλά η γεύση, μαμά, παραδοσιακή, γνήσια, να σου τρέχει το σαλάκι. Να τρέχει το σαλάκι και να φεύγει μόνο 1 ευρουλάκι. Αυτή είναι η τέλεια πρόταση, παιδιά, μαζεύτε, πάμε να πάμε. Λες και δεν έχουμε φάει τα πάντα εδώ. Μαζεύτε, πάμε να πάμε. Ωραία σήμερα. Δεν ήταν καταπληκτικά για μας σίγουρα, για όλο το team της εκπομπής. Να είναι μία, ήταν μια ξεχωριστή εκπομπή που ελπίζουμε να ευχαριστηθήκατε κι εσείς, γιατί φιλοξενηθήκαμε στο όπερα το υπέροχο extra funky και large. Ναι, είναι μεγάλο, είναι χώρος καταπληκτικός. Το Όπερα Καφέ λοιπόν, το οποίο βρίσκεται ως γνωστόν στο Εγάλο, στον πολύ κεντρικό και γνωστό δρόμο Χρυσοστόμου Σμύρνης και Σμύρνης, για την γωνία. Πιάνε εδώ τζαμαρίες, καναπεδάρες, μέσα έξω κάθεστε, περνάτε καταπληκτικά. Και ωραία παιδιά στο σέρβις, κάτι κουκλάρες, κάτι καλά κορίτσια. Η αλήθεια είναι ότι μας περιποιηθήκανε με το παραπάνω και ευχαριστούμε πολύ. Σας περιμένω στο επόμενο μας ραντεβού που θα είναι πάλι σε τέτοια όμορφα μέρη, με τέτοιους όμορφους ανθρώπους. Εσάς καλέ, βέβαια κλείνει αυτό τώρα για να σας έχω σίγουρος, θα μου έρθετε. Με τέτοια ωραία αντισήματα, με τέτοια ωραία κέφια, αλλά πάνω απ' όλα με τέτοιες ωραίες επιλογές για να μπορούμε κι εμείς, παρά τους δύσκολους οικονομικούς καιρούς, και να διασκεδάζουμε και να κυκλοφορούμε και να ομορφαίνουμε και να γνωριζόμαστε και να παραγνωριζόμαστε. Πολλά φιλιά.